Ελάτε, κυρία συνάδελφα. Ορίστε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η πρόταση δυσπιστίας που κατέθεσαν ο Πρόεδρος και οι βουλευτές της αξιωματικής αντιπολίτευσης εναντίον του Υπουργού Οικονομικών κ. Χρήστου Σταϊκούρα δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια απέλπιδα προσπάθεια διαφυγής του ΣΥΡΙΖΑ και του ίδιου του κ. Τσίπρα από την πολιτική απομόνωση που τους έχει τοποθετήσει η ελληνική κοινωνία. Δεν είναι τίποτα άλλο παραπάνω από μια απέλπιδα προσπάθεια διαφυγής από τις εσωτερικές τριβές της αξιωματικής αντιπολίτευσης που αδυνατεί να διαδραματίσει τον ρόλο που της έταξε ο ελληνικός λαός. Δεν είναι τίποτα άλλο παρά η συνέχεια μιας απέλπιδας προσπάθειας του ΣΥΡΙΖΑ και του κυρίου Τσίπρα να πολλώσει και να διχάσει την πολιτική και κοινωνική ζωή του τόπου, ψάχνοντας πολιτικά πεδία όπου εκεί εφαρμόζεται το μοναδικό όπλο που ξέρει να χρησιμοποιεί καλύτερα, δηλαδή τον άκρατο λαϊκισμό. Μετά την κατακραυγή της ελληνικής κοινωνίας για το χυδαίο πρωτοσέλιδο της Αυγής, όπου προσπάθησε να διχάσει την ελληνική κοινωνία και δυστυχώς να καπηλευθεί την πιο ιστορική στιγμή της ελληνικής δημοκρατίας, συνεχίζουν ακάθεκτοι στο ίδιο μοτίβο πολιτικής πρακτικής. Αποφάσισαν να διαβούν τον δρόμο του ανέξοδου εντυπωσιασμού, αδιαφορώντας φυσικά για τη δύσκολη συγκυρία που περνάει η χώρα εξαιτίας και της τουρκικής προκλητικότητας και της παγκόσμιας υγειονομικής κρίσης. Σας λένε κάτι αυτά που συμβαίνουν αυτόν τον καιρό, αγαπητοί συνάδελφοι? Ή η ιδεολειψία σας και το αίσθημα της αυτοσυντήρησής σας δεν σας αφήνει να τα δείτε? Σε αυτή την δύσκολη συγκυρία δεν χωρά ούτε η ιδεολειψία, ούτε η ιδιοτέλεια. Σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία απαιτείται ομοψυχία, απαιτείται υπευθυνότητα, απαιτείται μετριοπάθεια και ψυχραιμία. Και αντί για αυτά παρακολουθούμε ένα θέατρο του παραλόγου, με πρωταγωνιστές τον ΣΥΡΙΖΑ και όχι μόνο, όπου τους βλέπουμε να φωνασκούν, να ορίονται, να σκίζουν τα ημάντια τους για τις περιουσίες που θα χαθούν, για τους τραπεζίτες που θα ληστέψουν, για τους μικρομεσαίους που θα αφανιστούν, για τα μνημόνια που έρχονται. Και αναρωτιέται κανείς, είναι δυνατόν ακόμα και σήμερα, ιδιαίτερα ο ΣΥΡΙΖΑ, να έχει τέτοιο πολιτικό θράσος που να νομίζει ότι ο ελληνικός λαός έχει μνήμη χρυσόψαρου? Είναι δυνατόν αυτοί που κατήργησαν ουσιαστικά την προστασία της πρώτης κατοικίας, αυτοί που φορολόγησαν ανελαίητα τους πάντες, αυτοί που παραχώρησαν για 99 χρόνια την εθνική περιουσία στο υπερταμείο, αυτοί που προχωρήσανε σε χιλιάδες πληστηριασμούς την ίδια στιγμή που ουρλιάζανε κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη, αυτοί που με την περίφημη διαπραγμάτευση κοκκίνησαν δάνεια και υπερχρέωσαν επιχειρήσεις, ενώ έγραφαν και πουλούσαν βιβλία περί συσάχθειας και άλλων τέτοιων. Κι όμως φαίνεται ότι είναι δυνατόν. Με τη μόνη διαφορά ότι πλέον δεν μπορούν να ξεγελάσουν κανέναν. Δεν μπορείτε να ξεγελάσετε κανέναν, αγαπητοί συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ. Η κυβέρνηση, παρά την δύσκολη συγκυρία, είναι απόλυτα δεσμευμένη να συνεχίσει με αμύωτο ρυθμό το μεταρρυθμιστικό της έργο. Δεν πρόκειται να κρύψει τα προβλήματα κάτω από το χαλί. Σκοπός της είναι να αντιμετωπίσει χρόνια και δομικά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας. Και ναι, το ιδιωτικό χρέος αποτελεί πρόβλημα και πρέπει να λυθεί ολιστικά, έτσι ώστε να απελευθερωθούν οι παραγωγικές δυνάμεις του τόπου μας. Και αυτό πράττει το νομοθέτημα που ήταν η αφορμή να κάνετε την πρόταση δυσπιστίας. Όμως πέρα από αυτό, η στόχευσή μας είναι κυρίως το πώς θα παράγουμε, αλλά και θα εισάγουμε νέο πλούτο, ώστε οι Ελληνίδες και οι Έλληνες να μην βρεθούν πάλι σε θέση αφαιρεγγιότητας. Και αν τελικά βρεθούν, να μπορούν να ανακάμψουν, να υπάρχει τρόπος να ανακάμψουν. Δημιουργούμε σταθερά ένα φιλοεπενδυτικό περιβάλλον με ευνοϊκή φορολογική μεταχείριση για τις επιχειρήσεις, ώστε να έρθουν επενδύσεις και παράλληλα να δημιουργηθούν νέες, ποιοτικές και καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Ξεκινήσαμε τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις στον ψηφιακό μετασχηματισμό του κράτους, τη μεταστροφή της ελληνικής οικονομίας σε πράσινη οικονομία. Δημιουργήσαμε φιλοεπενδυτικό πλαίσιο για τις επενδύσεις στη τεχνολογική καινοτομία,
ώστε όλα αυτά μαζί να μπορούν να κουμπώσουν στα χρήματα που έρχονται. Και από το Ταμείο Ανάκαμψης και από το νέο ΕΣΠΑ, αλλά και από τα υπόλοιπα χρηματοδοτικά εργαλεία. Και να αλλάξουμε επιτέλους το παραγωγικό μοντέλο της χώρας. Αυτός είναι ο δρόμος που θα μας οδηγήσει από τον βαρύ χειμώνα της πανδημίας στην άνοιξη της ελληνικής οικονομίας. Με δουλειά, με πράξεις, όχι με εύκολα λόγια. Όπως εσείς επενδύετε στο διχασμό και στον άκρατο λαϊκισμό. Όσο το κάνετε αυτό, εμείς θα επενδύουμε στην κοινωνική εμπιστοσύνη στο εσωτερικό και στην αξιοπιστία μας στο εξωτερικό. Εμείς, μαζί με τις Ελληνίδες και τους Έλληνες, θα τα καταφέρουμε. Εσείς, παραφράζοντας τον Κώστα Βάρναλη, δειλή, μοιραίοι και άβουλοι αντάμα, προσμένετε ίσως κάποιο θάμα. Σας ευχαριστώ.